Να μάθει να γκουγκλάρει το μαλακιστήρι. Τα νιάτα του μέσα γαμό. Πάτα σκάτμαν και παπούτσια πόνι με άσπρη κάλτσα. Να καταλάβει. Πυρι παραπαμ. Μπιμ παραπαμ. Έτσι ήταν οι 40χρονοι τότε. Αλλά ψυχικά είμαι ο μαλάκας που έβλεπα τότε. Αυτός είμαι. Αυτός είμαι που πήγε ένας και είχε πει στον Αλέξη. Του λέει του Αρμένη του Αλέξη, δεν απέξει εδώ, δεν απέξει εδώ, του λέει ένα 40χρονο αντίστοιχο σαν εμένα. Και λέει, τι λες, να φωνάξει τον αδερφό μου. Και ήρθε ένας και το γάμισε στο ξύλο αυτόν εκεί. Έχετε δει άνθρωπο να δέρνει με σαμπό. Νιάτα, κολονιάτα. Εγώ τώρα είμαι αντίστοιχη Κάρεν και να σου πω κάτι. Συμφωνώ με την Κάρεν τώρα σιγά σιγά. Αφού έλεγα προχτές, αυτό το αμάξι το άσπρο, γιατί είναι μια εβδομάδα εδώ παρκαρισμένο απέναντι. Πιανού είναι. Δεν μπορούμε να έρθουμε να το πάρουμε και δεν μπορούμε να παρκάρουμε. Κι άλλο είναι αυτό το αμάξι. Από εκεί σου λέει το παρκαρισμένο. Μένει εδώ το παραμένει. Τι είναι, μήπως το παρατήσα εδώ πέρα. Αν το παρατήσα εδώ πέρα, κλεμμένο είναι. Το διάλογο εδώ πέρα. Πάω σε εστιατόριο και λέω στον μέτρη. Μπορώ να σας ζητήσω μια χάρη. Ποιος, τη μουσική. Να μπορούμε να μιλάμε. Νόμι έτσι, εντάξει. Αν γίνεται, αν. Που κατάντησα έτσι, ρε φίλε. Κατάντησα πραγματικά. Πάω εγώ στη Λακή. Πήγα στη Λακή και μου λέει φρέσκο. Πήρα το αχλάδι, το ζούληξα και του λέω ρε φίλε, αυτά είναι καταψυγμένα. Με κορδεύε. Ζούληξα αχλάδι. Εγώ ζούληξα αχλάδι.